Οι λύσεις Internet of Things βρίσκονται παντού, αλλά τι είναι στην πραγματικότητα? Ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Είναι συσκευές και αντικείμενα που υπάρχουν γύρω μας, τα οποία συλλέγουν και ανταλλάσσουν πληροφορίες μεταξύ τους μέσω Ίντερνετ. Γιατί? Ας το δούμε πιο αναλυτικά. Φαντάσου ένα έξυπνο φορτηγό διανομής, όπου βάσει των πληροφοριών που συλλέγει για την κυκλοφορία και τον καιρό, υπολογίζει την καλύτερη διαδρομή. Όταν βρίσκεται κοντά στον προορισμό του, αυτόματα κάνει κράτηση σε χώρο στάθμευσης και στέλνει έτοιμα για εκφόρτωση σε ένα έξυπνο κτίριο. Το έξυπνο κτίριο ανάβει τα φώτα και τη θέρμανση μόνο όταν το αυτοκίνητο εισέλθει στο γκαράζ. Το κτίριο ενεργοποιεί αυτόματα ένα συναγερμό σε περίπτωση που εισέλθει λάθος όχημα ή άνθρωπος. Παράλληλα, τα μηχανήματα αναλύουν τη χρήση δεδομένων και μας ειδοποιούν όταν χρειάζονται συντήρηση. Όλα αυτά ακούγονται σαν σενάριο επιστημονικής φαντασίας, κι όμως είναι ήδη πραγματικότητα. Σύντομα, δισεκατομμύρια συσκευές ή αντικείμενα θα δημιουργήσουν μια μεγάλη κοινότητα που θα μας παρέχει βοήθεια σε κάθε τομέα. Από αυτήν την επανάσταση θα υποφεληθούν οι επιχειρήσεις, καθώς θα γίνουν πιο αποτελεσματικές. Οι λύσεις Internet of Things θα ανοίξουν την πόρτα σε πολλές ευκαιρίες, τις οποίες θα μπορούν να αξιοποιήσουν οι επιχειρηματίες. Ο ΟΤΕ και η Κοσμοτέ προωθούν τις λύσεις Internet of Things με ένα εξαιρετικό δίκτυο και υπηρεσίες, δημιουργώντας επιχειρηματικές ευκαιρίες. Ο διαγωνισμός Business IT Excellence είναι μια πρωτοβουλία μέσα από την οποία θα ξεχωρίσει η καλύτερη λύση που θα βοηθήσει τις επιχειρήσεις να υποφεληθούν από αυτή την τόσο σημαντική εξέλιξη της τεχνολογίας. Έχεις μια εξαιρετική λύση Internet of Things που θα βελτιώσει την αποδοτικότητα των επιχειρήσεων? Πάρε τώρα μέρος στο διαγωνισμό Business IT Excellence που διοργανώνει ο ΟΤΕ και η Κοσμοτέ, διεκδίκησε διαφημιστική προβολή αξίας 30.000 ευρώ και κάνε την επιχείρησή σου συνεργάτη μας.